φοιτητές και στα πλαίσια αυτού του προγράμματος με τους Δήμους που έχουμε κάνει αδελφοποίηση, τη Μέσα Γειτονιά αλλά και άλλες πόλεις της Κύπρου, την Καρόν της Γαλλίας και τη Βίλα Καστέλια από Ιταλία, έχουν έρθει δάσκαλοι από όλες αυτές τις πόλεις, γιατί το πρόγραμμα κύριο στόχο έχει μέσα από το παιχνίδι και το τραγούδι την εκμάθηση της γλώσσας, κάθε χώρα το έδωσε στην προηγουμένη περίπτωση, της ελληνικής γλώσσας για τα παιδιά των μεταναστών που έχουν έρθει εδώ και βέβαια προσπάθεια που πρέπει να κάνει η κοινωνία είναι οι μετανάστες και ιδιαίτερα τα παιδιά τους, αλλά και να τους ενσωματώσουμε και όχι να δημιουργούμε όλα αυτά τα προβλήματα βίας, ρατσισμού που βλέπετε και ειδικά στις μεγάλες πόλεις και στις μεγάλες κοινωνίες που γετοποιούνται οι ξένοι, τουλάχιστον στις μικρές κοινωνίες όπως είναι οι δικές μας, δεν παρουσιάζονται τέτοια φαινόμενα και υπάρχουν πραγματικά ευρωπαϊκά προγράμματα που αν τα αξιοποιήσουμε μπορούμε να φέρουμε αυτούς τους ανθρώπους που είναι άνθρωποι της διπλανής πόρτας πλέον, είναι άνθρωποι που μένουν στις κοινωνίες μας και πρέπει να τους έχουμε κοντά μας. Με εταίρους αδελφοποιημένες πόλεις του Δήμου από τη Γαλλία, την Ιταλία και την Κύπρο έχουν έρθει εκπαιδευτές μουσικολόγοι που θα γυρίσουν τα σχολεία της περιοχής των Καλυδίων, θα έρθουν σε επικοινωνία με τα παιδιά και των Ελλήνων και των μεταναστών για να δώσουν στην ελληνική γλώσσα ένα πιο μεγάλο ισχυρό κομμάτι επικοινωνίας σε αυτό που όλοι ζητάμε για να έρθουμε πιο κοντά και να σταματήσει αυτή η αποξένωση των μεταξύ μας ανθρώπων που θέλοντας και μη βρίσκονται εδώ για έναν καλύτερο τρόπο ζωής.